η χελώνα, η ηρεμία και ο λαγός. Μια φορά και έναν καιρό ήταν η χελώνα, η ηρεμία στο λιβάδι και τρώγε χορταράκια. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο λαγός που έπαιζε μπάλα στο λιβάδι. Ο λαγός είπε στη χελώνα να παίξουμε μπάλα. Δεν μπορώ να παίξω. Του είπε η χελώνα, δεν μπορώ. Ο λαγός ξανά είπε στη χελώνα, θέλει να παίξουμε μπάλα. Όχι, δεν μπορώ, είπε πάλι η χελώνα. Ο λαγός βρεγίασε πάρα πολύ. Τότε ο λαγός νευριασμένος κλώτησε πολύ ψηλά την μπάλα. Η μπάλα έπεσε στο κεφάλι της χελώνας. Η χελώνα φώναξε πολύ και είπε out. Η χελώνα θύμωσε πάρα πολύ. Όταν είδε ο λαγός ξεκίνησε ότι η χελώνα νευρίασε, πήγε και κρύφτηκε μέσα από τα χορταράκια. Και η χελώνα κρύφτηκε στο καβούκι της. Μέσα στο καβούκι της με κλεισορεύει τα τρία για να τους περάσει ο θυμός. Αφού μέτρησε η χελώνα 1, 2, 3, βγήκε από το καβούκι της και πήγε να βρει το λαγό. Και είπε στο λαγό μια λαμπρή ιδέα. Η λαμπρή ιδέα ήταν, πήγε και του είπε, δεν είναι σωστό που με χτύπησες. Και είπε στο λαγό ότι θα του μάθει την τέχνη της ηρεμίας. Τότε ήταν φίλοι και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.